Δεν είμαι εγώ σπορά της τύχης, ο πλαστουργός της νιας ζωής. Εγώ είμαι τέκνο της ανάγκης κι όριμο τέκνο της οργής. Η ιστορία όλων των ως τώρα κοινωνιών είναι η ιστορία ταξικών αγώνων. Από τη δουλοκτητική κοινωνία στη φεουδαρχική και από εκεί στην καπιταλιστική. Ένα ανωδικό προχώρημα της ανθρωπότητας. Αλλά η καπιταλιστική κοινωνία όλο και περισσότερο χωρίζεται σε δύο μεγάλες τάξεις άμεσα αντιμέτωπες η μία με την άλλη. Στην αστική τάξη και στο προλεταριάτο. Πώς θα αποκτήσει όμως η εργατική τάξη συνείδηση της ιστορικής της αποστολής? Αρκούν οι συνδικαλιστικοί αγώνες? Η πείρα της ταξικής πάλης απέδειξε ότι οι συνδικαλιστικοί αγώνες δεν επαρκούν για να δει η εργατική τάξη τη συγκαλυμμένη δουλεία της. Για να καταλάβει ότι η απαλωτρίωση των απαλωτριωτών είναι ο όρος για τη δική της απελευθέρωση και όλης της κοινωνίας. Η εργατική τάξη χρειάζεται τη δική της θεωρία. Είναι ο επιστημονικός σοσιαλισμός. Χρειάζεται το δικό της κόμμα. Είναι το κομμουνιστικό κόμμα για το οποίο έγραψε ο Λένιν. Το ρόλο του πρωτοπόρου αγωνιστή μπορεί να τον εκπληρώσει μόνο ένα κόμμα που καθοδηγείται από πρωτοπόρα θεωρία. Και ο Μπρέχτ τραγούδισε: το κόμμα είναι η εμπροστοφυλακή των μαζών και οδηγεί τον αγώνα τους με τις μέθοδες των κλασικών που δημιουργήθηκαν από τη γνώση της πραγματικότητας. 1871. Η πρώτη προλεταριακή επανάσταση. Η θρυλική κομμούνα του Παρισιού εγκαθιδρύει το δικό της κράτος, τη δικτατορία του προλεταριάτου. Μικρή η ζωή της. Μετά από 72 μέρες, οι κομμουνάροι σφαγιάζονται από τους εμπόλεμους αστούς της Γαλλίας και της Γερμανίας που συμμάχησαν μπροστά στον κοινό εχθρό. Η εφημερίδα «Ο Χρόνος» διηγείται μια φρικιαστική ιστορία για ανθρώπους που ήταν ακόμα μισοζωντανοί ύστερα από την εκτέλεση και που τους έδαψαν προτού ξεψυχήσουν. Ένα μεγάλο αριθμό από αυτούς τους έδαψαν στην πλατεία γύρω στο Σεν Ζακ Λε Μπουσκέ. Μερικούς δεν τους παραχώσανε καλά. Την ημέρα με τη φασαρία και την κίνηση στους δρόμους δεν μπορούσε κανείς να αντιληφθεί τίποτα. Μα στην ησυχία της νύχτας, οι κάτοικοι από τα γειτονικά σπίτια ξύπνησαν από μακρινά βογγητά και το πρωί φάνηκε να ξεπετιέται από τη γη μια σφιγμένη γροθιά. Το Παρίσι των εργατών με την κομμούνα του θα γιορτάζεται πάντα σαν δοξασμένος προάγγελος μιας νέας κοινωνίας. Τους μάρτυρές της τους έχει κλείσει μέσα στη μεγάλη καρδιά της η εργατική τάξη. Τους εξολοθρευτές της τους κάρφωσε κιόλας η ιστορία στον μπάσαλο της ατίμωσης
από όπου δεν μπορούν να τους λυτρώσουν μήτε όλες οι προσευχές των παπάδων τους. Ο προάγγελος μιας νέας κοινωνίας ήρθε με πείρα αυτή τη φορά. Η Οκτωβριανή Επανάσταση που την καθοδήγησε το κόμμα των Μπολσεβίκων με επικεφαλής τον Λένιν άνοιξε το δρόμο. Товарищи, рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Η φλόγα της έφτασε και στην Ελλάδα για να επιταχύνει την γέννηση του δικού μας τέκνου της ανάγκης και όριμου τέκνου της οργής. Η συνένωση του εργατικού κινήματος με τη θεωρία του επιστημονικού σοσιαλισμού πραγματοποιείται. Θυμάμαι τα πρώτα σκυρτήματα του εργατικού κινήματος στο Λαύριο, στη Σύρο, στον Πειραιά, στην Καβάλα, στο Βόλο, στην Πάτρα, στην Αθήνα, σε στεριά και θάλασσα. Θυμάμαι τους ιδρυτές του ΚΚΕ, τους σοσιαλιστικούς ομίλους της Αθήνας, του Πειραιά, του Βόλου, της Θεσσαλονίκης, της Καβάλας, της Κέρκυρας, της Χαλκίδας. Τους εκπροσώπους των εφημερίδων Εργατικός Αγών, Αβάντι, Σοσιαλισμός. 17 ως 23 Νοέμβρη 1918. Ιδρύεται το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδας και το 1924 στο τρίτο έκτακτο συνέδριό του πήρε την ονομασία ΚΚΕ. Η ίδρυση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας αποτέλεσε ποιοτική τομή στην ελληνική κοινωνία. Ο καταταγμένος και ο ανήμπορος άκουγαν τις νέες ιδέες που έρχονταν από το μέλλον. Δημιουργήθηκε η ιδεολογικοπολιτική και οργανωτική πρωτοπορία της εργατικής τάξης. Η αφετηρία για να χειραφετηθεί η εργατική τάξη από την αστική ιδεολογία. Το πρώτο συνέδριο του ΣΕΚΕ διακήρυξε: η μεταβολή της παραγωγής από πλουτοκρατικής εις σοσιαλιστικήν δύναται να καταστήσει την μεγάλη παραγωγή από πηγήν αθλιότητας και δουλείας των λαϊκών τάξεων εις πηγήν υψής της ευημερίας. Η εργατική τάξη δεν δύναται να πραγματοποιήσει την ιστορική της αποστολή χωρίς να γίνει κάτοχος της πολιτικής εξουσίας. Το πρόγραμμα του πρώτου συνεδρίου περιλάμβανε πρωτοποριακούς στόχους πάλις: δωρεάν παροχή της ιατρικής περιθάψεως και των φαρμάκων, ελευθερία πάσης θρησκείας χωρίς την ανάγκη επισήμου θρησκείας, καθιέρωσης και του πολιτικού γάμου, την εθνικοποίηση των τσιφλικίων και των μοναστηριακών κτημάτων και την παραχώρησή των εις τα κοινότητας των καλλιεργητών. Αυστηρά εφαρμογή της υποχρεωτικής εκπαιδεύσεως, εισαγωγή της δημοτικής γλώσσης εις όλη την εκπαίδευση, εισαγωγή στα σχολεία της γλώσσης των διαφόρων εθνικοτήτων δια τους εκ τούτων μαθητάς. Από το 1918
Το ΚΚΕ είναι ο ακούραστος οργανωτής της εργατικής πάλης. Δεν υπάρχει μικρή ή μεγαλύτερη κατάκτηση των εργαζομένων χωρίς τη συμβολή του ΚΚΕ. Από το 1918 το ΚΚΕ διεκδίκησε την δια νόμου καθιέρωση του οκταώρου ως ανωτάτου ορίου εργασίας, τον καθορισμό του κατωτάτου ορίου αμοιβής, την καθιέρωση της υποχρεωτικής κυριακής αργίας, την καθιέρωση μέτρων περί ασφαλείας και υγιεινής, οι κάτω των 16 ετών να μην επιτρέπεται να εργαστούν, την κατάργηση του νόμου περί επιστρατεύσεως των εργατών διαφόρων επαγγελμάτων. Δίπλα στο κόμμα μας η εφημερίδα του, ο Ριζοσπάστης, μαζικός διαφωτιστής και οργανωτής των μαζών, στο εργοστάσιο, στο χωράφι, στη γειτονιά, στο στρατό, στο σχολείο. Από τον Αύγουστο του 1921, με απόφαση του δεύτερου συνεδρίου του ΣΕΚΕ, ο Ριζοσπάστης γίνεται όργανο της Κεντρικής Επιτροπής. Δημοσιογράφοι σαν τον Κώστα Βιδάλη τίμησαν και δόξασαν την εφημερίδα μας. Στις 3 Νοέμβρη του 1918 ιδρύθηκε η Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδας και όταν τη διοίκησή της άρπαξαν οι εργατοκάπηλοι, ακολουθεί το 1929 η δημιουργία της Ενωτικής Γενικής Συνομοσπονδίας Εργατών Ελλάδας. Και μετά, στις συνθήκες της κατοχής, το εργατικό ΕΑΜ. Για να ακολουθήσει ο εργάς. Το δημοκρατικό συνδικαλιστικό κίνημα από τα μέσα της δεκαετίας του 50, η ΕΣΑΚ στη δικτατορία και στη μεταπολίτευση, το ΠΑΜΕ σήμερα. Αγώνες σκληροί, με αίμα σημαδεμένοι. Μέρα Μαγιού μου μίσεψες, μέρα Μαγιού σε χάνω. Πάλι κατά του συμβιβασμού και της ητοπάθειας, του εργατοπατερισμού. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στάθηκε αντίπαλος του διαχωρισμού των εργατών σε ντόπιους και σε πρόσφυγες, σε υψηλόμισθους και χαμηλόμισθους, σε άνδρες και γυναίκες, του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Αντιμετώπισε ενιαία τα δικαιώματα Ελλήνων και οικονομικών μεταναστών, θύματα και αυτή της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης, αναπόσπαστο τμήμα της εργατικής τάξης της Ελλάδας. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να δικαιωθείτε. Ό,τι μπορούμε για να μην χάσετε τα λεφτά σας και για να μην χάσετε τη δουλειά σας. Σκλάβοι της Μανολάδας έχουν τους προγόνους τους τους Έλληνες και άλλους εργάτες στα ορυχεία του Κολοράντο, σε όλα τα σκλαβοπάζαρα του καπιταλισμού. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας αποκάλυψε το ταξικό περιεχόμενο των μύθων της ελεύθερης οικονομίας, των μεταρρυθμίσεων, του κοινωνικού διαλόγου. Είμαστε όλοι εδώ γιατί παλεύουμε για το δίκαιο. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει ανοίξει μέτωπο με την οπορτουνιστική πολεμική ότι στο όνομα της Σοσιαλιστικής Επανάστασης παραιτείται από την καθημερινή πάλη. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πρωτοστάτησε στη δημιουργία του ΠΑΜΕ, τη μεγαλύτερη κατάκτηση του εργατικού κινήματος των τελευταίων δεκαετιών. Το ΠΑΜΕ δημιούργησε μια ποιοτικά νέα κατάσταση στο εργατικό κίνημα, τον διακριτό αγωνιστικό του πόλο. Αντιπαλεύει την πολιτική του κεφαλαίου των εργοδοτικών ηγεσιών. Πρέπει να σας αφήσουμε τη μοναξιά σας. Πρέπει να σας αφήσουμε να υπογράψετε μόνοι σας
το έγκλημα, το έσχος, ούτε €1 αύξηση. Κάντε το λοιπόν, αλλά εμείς θα καλέσουμε την εργατική τάξη να σας καταδικάσει και στην πράξη να απαιτήσει μεγαλύτερες αυξήσεις, καλύτερα δικαιώματα που να ανταποκρίνουν στις ανάγκες. Και αυτό και αποχωρούμε. Υπογράφετε λοιπόν το έγκλημά σας. Εκφράζει τη γραμμή για την ενότητα της εργατικής τάξης. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι αταλάντευτα αφοσιωμένο στον προλεταριακό διεθνισμό. Τον Ιούνιο του 1919 το Εθνικό Συμβούλιο του ΣΕΚΕ αποφάσισε να αποχωρήσει εκ της Δευτέρας Διεθνούς και να αποκηρύξει την οπορτουνιστική τακτική της. Δίδει εντολή στην Κεντρική Επιτροπή να προπαρασκευάσει το έδαφος δια την προσχώρηση στην Τρίτη Διεθνή. Από την ίδρυσή του, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας χαιρέτησε την Οκτωβριανή Επανάσταση. Αντιτάχθηκε στην υπεριαλιστική εκστρατεία 14 κρατών στην Ουκρανία, ανάμεσά τους και του ελληνικού. Στάθηκε πάντα δίπλα στα Σοβιέτ. Ας ακουστεί το βροντερό μας σύνθημα από τη μια άκρη ως την άλλη άκρη της Ελλάδας, πως θα υπερασπίσουμε τη Σοβιετική Ένωση με όλες τις δυνάμεις μας, έλεγε το μανιφέστο του 5ου Συνεδρίου το 1934. Στην 90χρονη πορεία του το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας υπεράσπισε το σοσιαλισμό που γνωρίσαμε. Αντιμετώπισε τον αντισοβιετισμό ως μορφή του αντικομμουνισμού. Είναι αδιάλακτος εχθρός κάθε προσπάθειας μηδενισμού της πρώτης απόπειρας να οικοδομηθεί η νέα κοινωνία. Στάθηκε αλληλέγγυος στην παγκόσμια εργατική τάξη. Μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας συγκρότησαν το λόγο Νίκος Ζαχαριάδης και πολέμησαν στο πλευρό του Δημοκρατικού Στρατού Ισπανίας. Μέσα από τις γραμμές της ΟΕΝΟ, οι κομμουνιστές ναυτεργάτες βρέθηκαν στο πλευρό δεκάδων αγωνιζόμενων και δοκιμαζόμενων λαών. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ήταν αλληλέγγυο στους λαούς του Βιετνάμ, της Κούβας, της Παλαιστίνης, της Κύπρου, ενάντια στις υπεριαλιστικές επεμβάσεις όπου γης. Συμπαραστάτη του είχε το Κομμουνιστικό Κόμμα της Σοβιετικής Ένωσης και άλλα κομμουνιστικά κόμματα. Την αλληλεγγύη τους εξέφρασαν στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας οργανώσεις και άνθρωποι των γραμμάτων, της επιστήμης, των τεχνών. Ο Πικάσο, ο Παμπλο Νερούντα,
ο Πολελιάρ, ο Ζολιό Κιουρί, ο Λουί Ραγκόν και ο Ναζίμ Χικμέτ. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι περήφανο γιατί έδωσε και δέχτηκε διεθνιστική αλληλεγγύη. Αυτή η πρακτική διαποτίζει και σήμερα την πολιτική του. Μετά την Αντεπανάσταση, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας συμβάλλει στην ανασυγκρότηση του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος, καταβάλει προσπάθειες για τη δημιουργία του Διεθνούς Κομμουνιστικού Πόλου στηριγμένου στις αρχές του μαρξισμού-λενινισμού και του προλεταριακού διεθνισμού. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι κόμμα βαθιά πατριωτικό. Ο πατριωτισμός του συνδέεται αδιάρρηκτα με το διεθνισμό, με την πάλη για την ανατροπή του καπιταλισμού. Εγώ, παιδί του λαού της Ελλάδας και μαχητής του Δημοκρατικού Στρατού της Ελλάδας, ορκίζομαι να πολεμήσω με το όπλο στο χέρι, να χύσω το αίμα μου και να δώσω και την ίδια μου τη ζωή για να διώξω από τα χώματα της πατρίδας μου και τον τελευταίο ξένο κατακτητή. Ιδανικό μου έχω τη λεύτερη και ισχυρή δημοκρατική Ελλάδα και την πρόοδο και ευημερία του λαού. Και στην υπηρεσία του ιδανικού μου θέτω το όπλο μου και τη ζωή μου. Αν ποτέ φανώ επίορκος και από κακή πρόθεση παραβώ τον όρκο μου, ας πέσει πάνω μου ανήλικτο το τιμωρό χέρι της πατρίδας και το μίσος και η καταφρόνια του λαού μου. Αναμετρήθηκε με τον εθνικισμό και τον κοσμοπολιτισμό. Συγκρούστηκε για τη μικρασιατική εκστρατεία και με τον μεγαλοειδεατισμό που επέφερε την καταστροφή εκατοντάδων χιλιάδων. Είναι επίκαιρη η φωνή των κομμουνιστών στρατιωτών του μικρασιατικού μετώπου. Δεν μπορείτε να έχετε εσείς πατρίδα ούτε ιδανικά. Είσαστε γελασμένοι αφέντες. Ο Βοριάς είναι γέρας πολύ δυνατός και ορμητικός και αδύνατα φτερά μπροστά του είναι τα πλάνα ιδανικά σας. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι το μόνο κόμμα που τάχθηκε εξ αρχής κατά των εθνικιστικών συλλαλητηρίων για το όνομα της Φύρομ. Το ΚΚΕ θεωρεί πρωταρχική σημασία στην πάλη στο εθνικό πεδίο. Αντιπαλεύει την οπορτουνιστική θέση ότι η διαδικασία αλλαγών ή θα ξεκινήσει ταυτόχρονα παντού ή πουθενά. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ήταν ο καθοδηγητής και ο βασικός αιμοδότης των μεγάλων ανατάσεων του λαϊκού μας κινήματος. Στην κατοχή, ένα μέρος του αστικού κόσμου συνεργάστηκε με τους κατακτητές. Ένα άλλο έφυγε στην Αίγυπτο. Ένα μέρος απουσίασε από τον αγώνα και έδινε συγχαρητήρια στις γερμανόφιλες κυβερνήσεις. Ένα μικρότερο οργάνωσε αντιχιτλερικό αλλά ταυτόχρονα και αντικομμουνιστικό αγώνα. Στόχος όλων η διατήρηση της αστικής εξουσίας. Το ΚΚΕ, αν και βαριά λαβωμένο από τη δικτατορία της 4ης Αυγούστου, ανασυγκροτήθηκε και οργάνωσε τη λαϊκή αντίσταση. Είχε προηγηθεί το ανοιχτό γράμμα του Νίκου Ζαχαριάδη στο λαό από τα μπουντρούμια της ασφάλειας. Ο κάθε βράχος, η κάθε ρεματιά, το κάθε χωριό καλύβα με καλύβα, η κάθε πόλη σπίτι με σπίτι πρέπει να γίνει φρούριο του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα. 1 έως 3 Ιουλίου 1941. Συνήρθε στην Αθήνα η 6η Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής που κάλεσε τα κόμματα και τις οργανώσεις σε ένα μέτωπο απελευθέρωσης. 27 Σεπτέμβρη 1941. Με πρωτοβουλία του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας ιδρύεται το ΕΑΜ. 16 Φλεβάρη 1942. Κυκλοφορεί η ιδρυτική προκήρυξη του Ελλάς μετά την 8η Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής τον Γενάρη του 1942.
13 Φλεβάρι 1943 ιδρύεται η ΕΠΟΝ. Το ΕΑΜ συσπήρωσε τη μεγάλη πλειοψηφία του λαού. Τον έσωσε από την πείνα. Με τον Ελλάς και τις άλλες εαμικές οργανώσεις συνέβαλαν στην αντιφασιστική νίκη. Στην ελεύθερη Ελλάδα άνθησαν για πρώτη φορά οι θεσμοί της αυτοδιοίκησης και της λαϊκής δικαιοσύνης, φύτρα εξουσίας λαϊκής. Μαζικός ηρωισμός. Κεσαριανή, Κούρνοβο, Χαϊδάρη, Ημιτός, Παύλου Μελά, Κοκκινιά, Καλιθέα, Οδός Μέρλιν, δρόμοι της Αθήνας, βουνά, μάχη της Οδειάς. Όμως, παρά την τεράστια συνεισφορά του, το ΚΚΕ δεν μπόρεσε να διαμορφώσει στρατηγική για την επαναστατική εξουσία. Αν και το ΕΑΜ κυριαρχούσε, αν και υπήρχε ένοπλος λαός και το αστικό κράτος δεν είχε ανασυγκροτηθεί, υπόγραψε τις συμφωνίες του Λιβάνου και της Καζέρτας, θέτοντας τον Ελλάς υπό τις διατηγές του Σκόμπη. Βασικό δίδαγμα της ταξικής πάλης. Το αστικό κράτος πρέπει να τσακιστεί από τις επαναστατικές δυνάμεις και στη θέση του να έρθει η εργατική εξουσία. Ανάμεσα στην αστική και την εργατική δεν υπάρχει ενδιάμεση εξουσία. Δεκέμβρης 1944. Σε συνεργασία με τους Εγγλέζους, η αστική τάξη αιματοκύλησε το λαό της Αθήνας. 3 Δεκέμβρη. 21 νεκροί και 140 τραυματίες από τα πυρά των χωροφυλάκων του Έβερτ. Η ματωμένη Κυριακή. 4 Δεκέμβρη. 30 νεκροί και 100 τραυματίες. «60.000 Εγγλέζοι με 80 τάγκς, 200 αεροπλάνα και πυροβόλα χτύπησαν την Αθήνα και τον Πειραιά. Τα τάγματα ασφαλείας μπήκαν στην υπηρεσία των Παπανδρέου, Τσόρτσιλ. Επί 33 ημέρες ο Ελλάς Αθήνας έγραψε μια ακόμα ηρωική σελίδα. Αλλά δεν νίκησε, αφού οι βασικές δυνάμεις του Ελλάς κρατήθηκαν μακριά από την Αθήνα. Αρχίζει η υποχώρηση. 12 Φλεβάρι 1945. Υπογράφεται η Συμφωνία της Βάρκιζας, απαράδεκτος συμβιβασμός που δεν ανταποκρινόταν στο συσχετισμό των δυνάμεων. Ο Ελλάς παραδίδει τα όρια. Παρ' όλα αυτά, η αστική τάξη δεν είχε κερδίσει την πλειοψηφία του λαού. Για να αντιστρέψει πλήρως το συσχετισμό δυνάμεων, κατέφυγε στη δολοφονική βία και τρομοκρατία στηριγμένη στην εγγλέζικη δύναμη. Τα στοιχεία του αιματηρού απολογισμού 1 χρόνο μετά τη Βάρκιζα είναι ανατριχιαστικά. Νεκροί 1289, τραυματίες 6.671, βασανιστέντες 31.632, συλληφθέντες 84.931, βιασμένες γυναίκες 165, ληστείες 6.567, επιδρομές σε τυπογραφία 572, καταδιωκόμενοι
100.000, κρατικές συμμορίες 206. Χιλιάδες αγωνιστές υποχρεώθηκαν να πάρουν τα βουνά κυνηγημένοι. Δέρμιο, Μέναλο, Βόιον, Γράμμος, Όλυμος, Πιέρια και αλλού λαλεί το Αντάρτικο τουφέκι. Ο Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδας έχει γεννηθεί. 7 Φλεβάρι 1946, η Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ αποφάσισε αποχή από τις εκλογές της 31ης Μαρτίου 1946. 12 Φλεβάρι 1946, η δεύτερη Ολομέλεια εγκρίνει την απόφαση του ΕΑΜ και ταυτόχρονα αποφασίζει: από εδώ και μπρος πρέπει στους εχθρούς μας να απαντήσουμε με τα ίδια σκληρά μέσα, αποφασιστικά και μέχρι τη νίκη. 31 Μάρτη 1946, Λιτόχωρο. Ομάδα ανταρτών επιτέθηκε στο σταθμό χωροφυλακής και τον εξουδετέρωσε. 28 Οκτώβρη 1946, συγκροτείται το Γενικό Αρχηγείο Ανταρτών. Σεπτέμβρης 1947, η Τρίτη Ολομέλεια αποφασίζει τη μετατόπιση του κέντρου βάρους στον ένοπλο αγώνα. 18 Οκτώβρη 1947, απαγορεύεται η κυκλοφορία του ριζοσπάστη και της ελεύθερης Ελλάδας. 8 Γενάρη 1948, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας τίθεται και τυπικά εκτός νόμου. Βίτσι, Ρούμελη, Μακεδονία, Θράκη, νησιά, Θεσσαλία, παντού. Ο ηρωισμός ανυπέρβλητος, ο αγώνας άνισος. Το δόγμα Τρούμαν και το σχέδιο Μάρσαλ συντελούν αποφασιστικά στη νίκη της αστικής τάξης. Τιμάμε τους αξιωματικούς και υπαξιωματικούς, τους μαχητές και τις μαχήτριες του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Όλες και όλους που πολέμησαν ηρωικά όπου βρόντιξε ο Όλυμπος και πάλι. Η δράση του Δημοκρατικού Στρατού αποτελεί την κορυφαία ώρα της ταξικής πάλης για την Ελλάδα και πέρα από αυτή. Ο Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδας είναι το μεγαλύτερο δημιούργημα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Όσα πειρά και αν δεχτεί, θα ζει στους αιώνες. Τη μακρόχρονη πορεία του ΚΚΕ σημαδεύει η πάλη κατά του ΝΑΤΟ, της ΕΟΚ, των Αμερικανονατοϊκών βάσεων και των πυρηνικών. Υποστήριξε με όλες του τις δυνάμεις τις φιλιρηνικές προτάσεις της Σοβιετικής Ένωσης και του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Πάνω από 50 χρόνια στηρίζει την Ελληνική Επιτροπή για τη Διεθνή Ύφεση και Ειρήνη. Ελλάδας εναντιώθηκε στην υπεριαλιστική επίθεση στην πρώην Ιουγκοσλαβία που έγινε με το πρόσχημα της εθνοκάθαρσης. Προειδοποίησε και αντιστάθηκε στην αλλαγή συνόρων στα Βαλκάνια. Κατάγγειλε το νέο ρόλο του ΝΑΤΟ, το σχέδιο εκδημοκρατισμού της Μέσης Ανατολής, τις δυνάμεις ταχείας επέμβασης, τον επαγγελματικό στρατό, τις χαφιεδοκάμερες,
υποστηρίζει ότι δικαιώνεται και είναι επίκαιρο το ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Κατάγγειλε την οπορτουνιστική τακτική των ίσων αποστάσεων από το θήτη και το θύμα. Αντιπαλεύει τη συμμετοχή ελληνικού στρατού στο Κωσυφοπαίδιο, στη Βοσνία, στο Αφγανιστάν, όπως αντιπάλεψε και το 1951 τη συμμετοχή στον πόλεμο της Κορέας. Απαιτεί να γυρίσει πίσω ο ελληνικός στρατός. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έδειχνε πάντα εμπιστοσύνη στις νέες γενιές. Δεν κολακεύει την νεολαία. Κατέβαλε προσπάθεια να υπάρχει συνέχεια στη μετάδοση της πείρας, να γνωρίσει κάθε γενιά την αξία της οργανωμένης πάλης. Χιλιάδες είναι νεκροί νεολαίοι του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Θα γελάσεις απ' τα βάθη των χρυσών σου ματιών. Είμαστε μες στο δικό μας κόσμο. Στο κέντρο του ενδιαφέροντος του ΚΚΕ βρίσκονταν τα προβλήματα της νεολαίας. Και απελήθη μόλις έγινα μητέρα. Τα πιο μορφά παιδιά δεν έχουν. Αντιπάλεψε το έγκλημα της παιδικής εργασίας. Τις πιο μορφές μέρες μας δεν τις έχουμε. Τα ναρκωτικά κάθε είδους. Η δράση της ΟΚΝΕ. Και αυτό που θέλω να της ΕΠΟΝ. Της νεολαίας του Δημοκρατικού Στρατού. Της ΚΝΕ. Των νέων κομμουνιστών στα Ετόπουλα, αλλά και μέσα από τις γραμμές της νεολαίας ΕΔΑ και της Δημοκρατικής Νεολαίας Λαμπράκη, περιέχουν πλήθος τέτοιων αποδείξεων. Από το 1918, το ΣΕΚΕ διεκδίκησε πλήρη αστική, πολιτική, οικονομική και κοινωνική εξίσωση των γυναικών προς τους άντρες. Κατάργηση όλων των νόμων που περιορίζουν τα δικαιώματα της γυναικός και του νόθου παιδιού. Με πρωτοβουλία του ΚΚΕ, το 1944 αναγνωρίστηκε και υλοποιήθηκε για πρώτη φορά το δικαίωμα της ψήφου στους νέους από 18 χρονών και στις γυναίκες. Το ΚΚΕ υποστηρίζει ότι η ταξική απελευθέρωση είναι η προϋπόθεση για την απελευθέρωση της γυναίκας από τη διπλή καταπίεση. Έναν απέραντο κατάλογο διαμορφώνουν χιλιάδες πρωτοπόρες γυναίκες. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έφερε στην ελληνική κοινωνία νέα πολιτιστικά πρότυπα. Την ιστορία του κοσμεί πλειάδα κομμουνιστών εργατών των γραμμάτων και της τέχνης. Με την πρωτοποριακή συμβολή τους αναπτύχθηκε ένα μεγάλο πολιτιστικό κίνημα στην πάλη για την κοινωνική απελευθέρωση. Το ΚΚΕ πάλεψε ενάντια στον αναλφαβητισμό για να κατακτά ο λαός τη γνώση. Οι φυλακές και οι εξορίες μετατράπηκαν σε πανεπιστήμια, σε χώρους πολιτιστικής δραστηριότητας. Το βιβλίο βρισκόταν στο πλευρό των κομμουνιστών και τότε που βάδιζαν στο θάνατο. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ήδη από τη δεκαετία του 30 πρωτοστάτησε στην πάλη κατά της φασιστικής μορφής της αστικής εξουσίας.
Πάλεψε για την κατάργηση των αντικομμουνιστικών νόμων. Βρέθηκε απέναντι στα εκλογικά πραξικοπήματα, στο βασιλικό θεσμό. Αποκάλυψε τη χρησιμοποίηση του λαού από τις αστικές ηγεσίες. Επέβαλε de facto την νομιμοποίησή του το 1974. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας συνεχίζει τον αγώνα κατά των τρομοκρατικών μέτρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, που παίρνονται με πρόσχημα την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, για την απόκρουση του αντικομμουνιστικού μνημονίου και όλων των αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που εξομοιώνουν το Στάλιν με το Χίτλερ, τους συνεργάτες των Γερμανών με τα εκατομμύρια νεκρών της Σοβιετικής Ένωσης. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δέχτηκε την εισαλέα επίθεση του αστικού κράτους και των κομμάτων του. Πάνω από 1/3 της ζωής του έδρασε στην παρανομία. Δικτατορίες Πάγκαλου, Μεταξά, Ιδιώνυμο του Βενιζέλου, Καλπάκι, Μαρμάρο, Ακροναυπλία, Αϊστράτης, Γάβδος, Φολέγαμερος. Στη διάρκεια του ένοπλου λαϊκού αγώνα 1946-1949, η κρατική καταστολή πήρε τεράστιες διαστάσεις. Το ίδιο και μετά το 1949. Χιλιάδες αγωνιστές του Δημοκρατικού Στρατού πήραν το δρόμο της πολιτικής προσφυγιάς. Φιλοξενήθηκαν στις σοσιαλιστικές χώρες. Μαζί τους και χιλιάδες παιδιά που γλίτωσαν από τα αναμορφωτήρια της Φρυδερίκης. Νεκροί, ανάπηροι, βασανισμένοι. Τα στρατοδικεία δουλεύουν μέρα νύχτα. A long series of secret radio messages showing how the Soviet Cominform dictated their every step. Traitorous acts to be committed to the detriment of their ancient birthplace of freedom, in the interest of Russian communist imperialism. Αλήγιστο το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Μόνος λόγια δεν έχει, η Άβυσσο Δεκάδες τόποι μαρτυρίου. τέλος δεν έχει, η κόλαση μέτρο Αλλά και αυτοθυσίας με
μεγαλείου. Μια μακριά αιμάτινη πορεία. Αλήγιστο το ΚΚΕ. Συνδυασμός της νόμιμης δράσης με την παράνομη. Σταθερή σύντροφη του λαού στα χρόνια της βαθιάς παρανομίας, ο ριζοσπάστης, η αδούλωτη Αθήνα, ο ραδιοφωνικός σταθμός Ελεύθερη Ελλάδα, η φωνή της αλήθειας αργότερα. Χιλιάδες κομμουνιστές και κομμουνίστριες έκαναν το καθήκον τους, τότε και αργότερα. Μίλα ρε κράτα, πεθάνεις ρε εσύ, θα πεθάνεις, δεν θα ξαναδείς το σπίτι σου. Κομμουνιστές, μπορείτε να κάνετε μια δήλωση. Να εδώ, σας υπόσχομαι ότι την ίδια στιγμή θα επιστρέψετε σπίτι σας. Όχι. Ειδοποιήστε τους δικούς μου. Να τους πείτε ότι κράτησα καλά. Στη δικτατορία 1967-1974, στη Γιάρο και στη Λέρο, στις καταλήψεις νομικής στην Κουκουλίνα, στο ΕΑΤΕΣΑ, στον Οροπό, στο Πολυτεχνείο. Ουρλιάσουν και σφυρίζουν φορτηγά, σαν ψάρι με έχουν πιάσει μες στα δίκτυα. Για κάποιον μες στον κόσμο είναι αργά. Ποιος στη ζωή μου, ποιος την κυνηγά, ποιος στη ζωή μου, ποιος την κυνηγά. Γιώργης Τσαρουχάς, Παναγιώτης Ελής, Γιάννης Χαλκίδη και αργότερα στη μεταπολίτευση Σωτηρία Βασιλακοπούλου. Τον ίδιο αγώνα συνεχίζουν και σήμερα οι κομμουνιστές μπροστά στις πρωτοφανείς δυσκολίες που έφερε η Αντεπανάσταση. Αναπτύσσονται οι σύγχρονες μορφές αυτοθυσίας στα εργοστάσια και στις επιχειρήσεις, στην προσωπική ζωή. Η διαδρομή του ΚΚΕ είναι ποτισμένη από την πάλη του για να διατηρήσει την ύπαρξή του από τα λεπάλληλα χτυπήματα. Η επίθεση επιχειρείται μέσω του αστικού κράτους και του πολιτικού κόσμου του, μέσω της οπορτουνιστικής υπονόμευσης. Παλιοί εχθροί του κόμματος, ο λικβινταρισμός, ο τροτσκισμός, ο αρχαιομαρξισμός, ο ευρωκομμουνισμός. Στις δεκαετίες του 50 και του 60 επιχειρήθηκε η διάλυση του ΚΚΕ μέσω της ΕΔΑ. Η ΕΔΑ, μέσα από την οποία οι κομμουνιστές και οι συνεργαζόμενοι έδωσαν σκληρούς αγώνες με θυσίες ενάντια στη διακυβέρνηση του Παπάγου, του Καραμαλή και στη λεγόμενη αποστασία του 65, είχε συγκροτηθεί ο συνασπισμός κομμάτων, αλλά στην πορεία εξελίχθηκε σε ενιαίο κόμμα. Συνέβαλε σε αυτό το θεμελιακό λάθος της διάλυσης των κομματικών οργανώσεων του ΚΚΕ το 1958. Αποτέλεσμα του δεξιού οπορτουνιστικού ανέμου που φύσηξε μετά το 20ο συνέδριο του ΚΚΣ. Il problema che come noto sono posizioni di dissenso nei confronti dell'intervento dei 5 paesi del Patto di Varsavia in Cecoslovacchia. Σημαντική στιγμή στη διαπάλη εκείνης περίοδου ήταν η 12η Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής το Φλεβάρι του 1968. Τα κύρια πυρά του αναθεωρητισμού στράφηκαν κατά του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού.
Επικρίθηκαν ως δογματισμός η αρχή της συλλογικότητας, η κομματική πειθαρχία, η ενιαία δράση. «1989-1991. Αντεπανάσταση. Ο ιμπεριαλισμός και ο οπορτουνισμός επιτίθενται εφόλης της ύλης. Τα σοσιαλιστικά κράτη ανατρέπονται. О приостановлении деятельности российской компании. Η κρίση του κομμουνιστικού κινήματος επιδρά και στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Κορυφώνεται στο 13ο συνέδριο. Στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, σε συνεργασία με την αστική τάξη και συνεργαζόμενους με το κόμμα μας, επιχειρούν τη διάχυση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας στο συνασπισμό της αριστεράς. Έχουμε ασφαλώς διαφορετικές απόψεις και εκτιμήσεις, διαφωνίες, ακόμα και σε πολύ σοβαρά ζητήματα. Το 14ο συνέδριο ανασυγκρότησης του κόμματος εκτίμησε: η κρίση θα είχε μικρότερη ένταση και λιγότερες απώλειες αν στο κόμμα μας δεν προϋπήρχαν ελλείψεις, αδυναμίες και λάθη που το έκαναν σχετικά ευάλωτο σε συνθήκες κρίσης. Παρά την επίθεση, το ΚΚΕ στάθηκε όρθιο. Την ώρα που η κόκκινη σημαία κατέβαινε από το Κρεμλίνο, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας ανύψωνε τη σημαία της ταξικής πάλης ακόμα πιο αποφασιστικά. Αν το ΚΚΕ λύγιζε, η κατάσταση θα ήταν χειρότερη για το λαό. Κυρίως θα είχε σβήσει η φλόγα της ελπίδας. Αυτά τα δέντρα δεν πολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω απ' τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Τούτο το τοπίο. Οι κομμουνίστρες και οι κομμουνιστές, τα μέλη της ΚΝΕ, χιλιάδες φίλοι του ΚΚΕ είναι περήφανοι για το ΚΚΕ. Τιμάμε την προσφορά του. Κρύβει στο φως τις ορφανές ελιές του και τα πέλια του. Δεν υπάρχει νερό, μονάχα φως. Δεν υπάρχει νερό, διδασκόμαστε τα λάθη. ο δρόμος κάνεται στο φως. Όταν τα άλλα πολιτικά κόμματα ονόμαζαν την αντεπανάσταση κοσμογονία, το ΚΚΕ υπογράμμισε τη βαρβαρότητα του καπιταλισμού. Υποστήριξε ότι οι ρίζες της εκμετάλλευσης, των άδικων πολέμων, των θανάτων εργατών, της πείνας, της παιδικής θνησιμότητας, της καταστροφής του περιβάλλοντος βρίσκονται στο κυνήγι του καπιταλιστικού κέρδους, στην πάλη για το μοίρασμα των αγορών ανάμεσα στα καπιταλιστικά κέντρα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έμεινε σταθερό στην εκτίμηση που έκανε το 1959 για την ΕΟΚ. Ανέδειξε το χαρακτήρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως διακρατικής ένωσης του κεφαλαίου.
Προειδοποίησε έγκαιρα τους εργαζόμενους για τη νέα ολομέτωπη επίθεση εναντίον τους. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας καταψήφισε τη συνθήκη του Μάστριχτ, τη Λευκή Βίβλο, τη στρατηγική της Λισαβόνας, την ΚΑΠ και τη νέα ΚΑΠ. Αντιτάχθηκε σε κάθε ευρωσύνταγμα και ευρωσυνθήκη. Καλεί σε ανυπακοή στις αποφάσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παλεύει για την αποδέσμευση. Το 15ο συνέδριο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας το 1996 εκτίμησε στο πρόγραμμά του: είναι δύο οι δρόμοι για την εξέλιξη της ελληνικής κοινωνίας. Ο ένας, αυτός που διανύεται, είναι ο δρόμος που υπηρετεί τα συμφέροντα των καπιταλιστών. Ο άλλος είναι ο δρόμος της συγκρότησης του αντιυμπεριαλιστικού, αντιμονοπολιακού δημοκρατικού μετώπου πάλης, της συμμαχίας εργατικής τάξης με τα λαϊκά τμήματα των μεσαίων στρωμάτων στην πόλη και στην Ύπαιθρο, για να αλλάξει η τάξη που βρίσκεται στην εξουσία και όχι η μορφή διακυβέρνησης. Δεν υπάρχει τρίτος δρόμος. Το 16ο συνέδριο προχώρησε σε πιο αναλυτική επεξεργασία της πολιτικής πρότασης του ΚΚΕ. Το μήνυμα του 16ου συνεδρίου είναι ότι ο δρόμος βρίσκεται στη συγκέντρωση δυνάμεων για τη λαϊκή εξουσία και οικονομία. Αυτή θα κοινωνικοποιήσει τα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής. Θα τα βάλει στην υπηρεσία των λαϊκών αναγκών μέσω του κεντρικού πανεθνικού σχεδιασμού διεύθυνση της οικονομίας με εργατικό λαϊκό έλεγχο. Δίπλα στον κοινωνικοποιημένο τομέα της λαϊκής οικονομίας θα λειτουργεί ο αγροτικός παραγωγικός συνεταιρισμός και η μικρή εμπορευματική παραγωγή, εκφράζοντας τη συμμαχία της εργατικής τάξης με τη φτωχή αγροτιά και τους αυτοαπασχολούμενους. Το 17ο συνέδριο είχε στο επίκεντρο το πρόβλημα της ολόπλευρης ισχυροποίησης του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας ως καθοριστικό στοιχείο για την προώθηση του αντιυμπεριαλιστικού μετώπου, για τον απεγκλωβισμό λαϊκών δυνάμεων από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Υπογράμμισε ακόμα: ο αγώνας για το σοσιαλισμό επηρεάζει και καθορίζει τη δράση του κόμματος σήμερα. Με την απόφαση του 18ου συνεδρίου, εκτιμήσεις και συμπεράσματα από τη σοσιαλιστική οικοδόμηση στον 20ο αιώνα με επίκεντρο την ΕΣΔ, το ΚΚΕ εμπλουτίζει την προγραμματική του αντίληψη για το σοσιαλισμό. Το κόμμα βγαίνει ιδεολογικά πιο ισχυρό και ενωμένο, ικανό να εμπνεύσει και να συσπυρώσει στην πάλη για το σοσιαλισμό νέες εργατικές και λαϊκές δυνάμεις, ιδιαίτερα των νεότερων ηλικιών. Το 18ο συνέδριο εκφράζει την επαναστατική αισιοδοξία του ότι στα επόμενα χρόνια θα γίνει εμφανής η ανασύνταξη του Διεθνούς Κομμουνιστικού Κινήματος, τμήμα του οποίου είναι και το ΚΚΕ, μία ανασύνταξη στη βάση ανάπτυξης της κομμουνιστικής, ιδεολογικής και στρατηγικής ενότητάς του. Από τη μελέτη της περίοδου με την οποία ασχολείται ο παρόν τόμος, επιβεβαιώνεται ότι η εργατική τάξη με τους συμμάχους της, μισοπρολετάριους, φτωχούς αγρότες και αυτοαπασχολούμενους των πόλεων, πρέπει να αγωνιστεί μέχρι την τελική λύση του προβλήματος της εξουσίας, την εγκαθίδρυση της εργατικής εξουσίας με την ανατροπή της αστικής εξουσίας. Αποδείχθηκε στην πράξη ότι ήταν λάθος η υιοθέτηση από το ΚΚΕ και το Διεθνές Κομμουνιστικό Κίνημα ενδιάμεσου στόχου εξουσίας, που χαρακτηριζόταν είτε ως επαναστατική εξουσία αστικοδημοκρατικού χαρακτήρα ή λαϊκή δημοκρατική κυβέρνηση, είτε ως αντιπεριαλιστική αντιμονοπολιακή εξουσία ή ως αντιμονοπολιακή διακυβέρνηση. Κανένας αγώνας σε 90χρονες πορείες του ΚΚΕ, κανένας αγώνας των κομμουνιστών όπου γης δεν πήγε χαμένος. Δίχως αυτούς τους αγώνες, η ανθρωπότητα θα βρισκόταν αιώνες πίσω. Η ιστορία γράφεται με ζιγζάγ, αλλά τελικά πηγαίνει μπροστά. Ο 21ος θα είναι ο αιώνας νέων κοινωνικών επαναστάσεων. Η εργατική τάξη και τα φτωχά λαϊκά στρώματα δεν θα μείνουν καθυλωμένα στο χθες. Στην εργατική τάξη, ιδιαίτερα στις νέες γενιές της, όπως και στις νέες γενιές των λαϊκών στρωμάτων, αξίζει μόνο ένα μέλλον. Αυτό που φοβάται ο ιμπεριαλισμός, το σοσιαλιστικό κομμουνιστικό. Στο μεγάλο κομμένο της εργατιάς,
είμαι εγώ σπορά της τύχης, ο πλαστουργός της μιας ζωής. Εγώ με τέκνο της ανάγκης, το όριμο τέκνο της οργής. Αφού είσαι εργάτη,